Σήμερα θα σας πω για το Minimal. Εδώ στο κατάλογο έχω τα χαρακτηριστικά που θα σας διαβάσω. Το Minimal είναι το στυλ ζωής που σας βοηθά να ξεφύγετε από τα μη ουσιώδη πράγματα, ώστε να επικεντρωθείτε σε πράγματα πιο σημαντικά, πράγματα που έχουν νόημα, την ευτυχία και τις αξίες της ζωής μας. Αυτή η ουσιώδης πωλιά θα μετατρέψει το σπίτι σας σε έναν πιο ζωντανό χώρο. Ως συνήθως, ξεκινάμε τοποθέτοντας το Primus Sabia. Μόλις το Primus Sabia στεγνώσει, συνεχίζουμε τοποθετώντας το Minimal. Σε αυτή την περίπτωση, χρησιμοποιούμε το χρώμα με κωδικό K2NiA. Τώρα έχουμε το προϊόν έτοιμο και βαμμένο. Δεν χρειάζεται να είναι λεπτό και το πιο σημαντικό χαρακτηριστικό αυτής της πωλιάς είναι ότι μπορεί να τοποθετηθεί μόνο με μία στρώση πινελιάς. Το προϊόν μπορεί να τοποθετηθεί με έναν τελείως ελεύθερο στυλ τρόπο. Ο καθένας είναι ελεύθερος να βάλει την πινελιά του με όποιο τρόπο θέλει. Στην περίπτωση ανεπιθύμητων σημαδιών, μπορούμε να τα ξαναπεράσουμε όταν θα έχει στεγνώσει το χρώμα κατά το ήμιση. Θα σας δείξω πώς. Τώρα, αυτό που μόλις παρακολουθήσατε είναι αυτό που εγώ αποκαλώ εφαρμογή με ελεύθερο στυλ. Σε αυτό το σημείο, εάν δείτε μια πινελιά που δεν σας αρέσει, προλαβαίνετε ακόμα ευκαιρός για ένα μικρό ξαναπέρασμα ώστε να δώσετε μια πιο ομοιόμορφη εφαρμογή στην πινελιά σας. Και ειδού, έτοιμο, στεγνό, μόνο μία στρώση και έχουμε μία άψογη και διακριτική εφαρμογή, ουσιώδη. Υπάρχουν μερικές φωτεινές κοιλίδες. Εάν επιθυμούμε ένα πιο ομοιόμορφο αποτέλεσμα, μπορούμε να βάψουμε ξανά, ώστε να έχουμε ένα πιο θαμπό τελείωμα στους τοίχους μας. Καλή διασκέδαση!